Γεια σου, είμαι η Νίκη και σε καλωσορίζω στο Νίκη Special Cooking. Σήμερα θα γλυκαθούμε για άλλη μια φορά, αλλά πιο ιδιαίτερα. Θα φτιάξουμε το πιο ωραίο, το πιο μυρωδάτο, το πιο αφράτο, το πιο Νίκη Special Cooking Cake, βασιλόπιτα. Γιατί ναι, μην παραξενεύεσαι, ακόμα κόβουμε βασιλόπιτες. Και δεν μπορεί να λείπει μια βασιλόπιτα χωρίς γλουτένι, χωρίς ζάχαρη, φυσικά με ζάχαρη καρύδας, και μία βασιλόπιτα Νίκη Special Cooking. Τι λες, ξεκινάμε? Τα υλικά μας αυτή τη φορά είναι λίγο περισσότερα, αλλά η διαδικασία εξακολουθεί και είναι πάρα πολύ απλή. 400 γραμμάρια ζάχαρη καρύδας, 350 γραμμάρια βούτυρο, 6 αυγουλάκια, ξύσμα από ένα ωραίο μυρωδάτο πορτοκάλι ακέρωτο, 2 βανίλιες, 200 ml γάλα και 500 γραμμάρια φαρίνα χωρίς γλουτένι, ένα πακέτο δηλαδή. Η διαδικασία, όπως είπαμε, είναι πάρα πολύ απλή. Αρχικά βάζουμε το βούτυρο και τη ζάχαρη. Όλα τα υλικά μας πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου, για να μπορούμε να τα διαχειριστούμε πιο σωστά. Αν τα έχουμε δηλαδή στο ψυγείο, πρέπει να τα έχουμε βγάλει από νωρίς, να έρθουν σε θερμοκρασία δωματίου. Ανακατεύουμε το βούτυρο με τη ζάχαρη, η ωραία διαδικασία που κάνουμε με το χέρι, και βάζουμε και τις βανίλιες. Ρίχνουμε μέσα τις βανίλιες για να τα ανακατέψουμε όλα μαζί. Μόλις ανακατευτεί το βούτυρο με τη ζάχαρη και την έχει τραβήξει όλη, ρίχνουμε μέσα το ξύσμα από το πορτοκάλι μας, για να πάρει το άρωμα αυτό το υπέροχο από το ξύσμα πορτοκαλιού, και ρίχνουμε ένα-ένα τα αυγουλάκια μας. Ανακατεύουμε να το απορροφήσει και μετά το επόμενο. Και 2 να πέσουν, δεν μας πειράζει. Απλά θα ανακατέψουμε παραπάνω να απορροφηθεί. Δεύτερο. Τέταρτο. Και πέμπτο. Το επόμενο που θα ρίξουμε είναι το γάλα μας. Θα ρίξουμε και το γάλα, να ανακατέψουμε καλά, και μετά το αλεύρι μας, τη φαρίνα χωρίς γλουτένι, και έτοιμο. Απλό δεν είναι? Μείνε μέχρι το τέλος να δεις το υπέροχο αποτέλεσμα. Θα γράψουμε πάνω και το όνομα της ομάδας μας, Παλμός. Επειδή το μείγμα μας έχει γίνει αρκετό και το σκεύος που χρησιμοποίησα είναι μικρό, δεν θα χωρέσει και το αλεύρι, θα αλλάξω, θα βάλω μια ωραία ροζ λεκανίτσα για να συνεχίσουμε τη διαδικασία μας. Κάναμε την αλλαγή μας και τώρα είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε το αλεύρι μας. Επαναλαμβάνω, φαρίνα χωρίς γλουτένι. Γίνεται ένα πάρα πολύ αφράτο και πολύ νόστιμο αποτέλεσμα. Ρίχνουμε λίγο, ανακατεύουμε και συνεχίζουμε. Στην περιγραφή του βίντεο θα υπάρχουν σύνδεσμοι που θα μπορείς να προμηθευτείς και εσύ τα προϊόντα σου από τα καταστήματα από τα οποία προμηθευόμαστε εμείς, με μια πολύ σημαντική και ωραία έκπτωση. Έτσι θα έρθουν τα πράγματα στην πόρτα σου, χωρίς κούραση, ποιοτικά προϊόντα, και φυσικά θα έχεις και το όφελος της έκπτωσης. Αυτός είναι άλλος ένας τρόπος να βοηθήσεις το κανάλι μας να συνεχίσει να υπάρχει, να κάνει κι άλλες συνταγές, να κάνουμε πιο ωραίες συνταγές, πιο Νίκη Special Cooking συνταγές, και να είμαστε εδώ να περνάμε όμορφα και δημιουργικά. Το μείγμα μας είναι έτοιμο. Έχουμε
βουτυρώσει και αλευρώσει ένα τσέρκι. Το δικό μου είναι 26 εκατοστά. Έχω βάλει και μία λαδόκολλα στο κάτω μέρος, ένα αντικολλητικό χαρτί, για να είμαι πιο σίγουρη. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο στους 160 βαθμούς στον αέρα και θα ψήσουμε περίπου για 50 λεπτά, ανάλογα το φούρνο. Αδειάζουμε στη φόρμα μας και πάμε για ψήσιμο. Ήδη έχει μία τέλεια μυρωδιά από τις βανίλιες και το πορτοκάλι. Και όταν ψηθεί θα πάρει κι άλλη ένταση και μετά θα την κάνουμε ακόμα πιο νίκη special cooking. Μείνε μέχρι το τέλος να δεις τι έκπληξη σου έχω. Χρονόμετρο στα 45 λεπτά για να τσεκάρουμε και περιμένουμε. Τα λέμε σε λίγο. Η βασιλόπιτά μας είναι έτοιμη. Τη βγάζουμε από το φούρνο, την αφήνουμε 10 λεπτάκια να παγώσει ελαφρώς και μετά έχουμε ετοιμάσει μια σχάρα και την αφήνουμε να παγώσει εντελώς πάνω στη σχάρα. Έτοιμη, μυρωδάτη, αφράτη, την αφήνουμε 10 λεπτά να παγώσει και μετά την βγάζουμε σε σχάρα. Η βασιλόπιτά μας έχει βγει από το ταψάκι της, έχει μπει σε σχάρα για να παγώσει εντελώς. Το φετινό μας φλουρί το βρήκα και μου άρεσε πάρα πολύ γιατί είναι φλουρί παύλα δώρο. Είναι μια παλιά δεκάρα, τρίπια, την οποία όποιος τη βρει μπορεί να την κάνει ένα πολύ ωραίο μενταγιόν. Θα μπει σε αλουμινόχαρτο και θα μπει κάπου τυχαία. Ελπίζω αυτός που θα τη βρει να του φέρει γούρι και να έχει μια πραγματικά υπέροχη χρονιά. Εγώ θέλω να πω και να στείλω ένα μεγάλο φιλί στο φίλο της Δέσποινας, στο Σπύρο, στο φίλο μας το Σπύρο, που μας βλέπει και του αρέσουν πολύ τα βίντεο μας. Σπύρο μου, αυτό είναι για σένα. Στο ταξά, και θα τα πούμε και από κοντά. Ελπίζω και αυτό το βίντεο να σου αρέσει. Θα αφήσουμε τη βασιλόπιτά μας να παγώσει και θα επιστρέψουμε για να δείτε τις τελικές πινελιές και πόσο όμορφα θα την κάνουμε. Θα γράψουμε πάνω το όνομα της ομάδας μας, του σωματείου μας. Θα γράψουμε πάνω Παλμός και θα γίνει, πιστεύω, μια πάρα πολύ ωραία βασιλόπιτα. Νομίζω πως η Δέσποινα ήδη έχει αρχίσει να κάνει. Τα λέμε σε λίγο. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να δημιουργήσουμε. Αυτό που θα κάνουμε είναι να βάλουμε από πάνω μία επικάλυψη από καραμέλα που έχω φτιάξει με ζάχαρη καρύδας, πορτοκάλι και λίγο γάλα βαπορέ. Θα ανέβει σύντομα η συνταγή και μετά θα γράψουμε πάνω αυτά που πρέπει με λευκή σοκολάτα για να έχουμε την αντίθεση. Έχουμε και λίγα καραμελάκια, σε περίπτωση που θέλουμε έτσι να βάλουμε λίγο έξτρα χρώμα. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μας, να πατήσεις το κουμπί με το κουδουνάκι, να μην χάνεις κανένα βίντεο και να το μοιραστείς με τους φίλους. Αυτά είναι που μας βοηθάνε. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή θα γυρίσουμε λίγο την οπτική, δηλαδή θα γυρίσει προς τα κάτω η κάμερα για να τραβάει το τι κάνουμε. Η γλυκύτητα της βασιλόπιτας θα δέσει πάρα πολύ ωραία με τη γλυκόξινη γεύση που έχει συγκεκριμένη καραμέλα, γιατί δεν είναι κλασική καραμέλα, επειδή έχει το πορτοκάλι μέσα. Δεν θα βάλουμε πολλή ποσότητα, γιατί δεν θέλουμε να καλύψει τις υπόλοιπες γεύσεις. Θα βάλουμε τόσο όσο χρειάζεται, ώστε να πάει παντού, να έχει κάθε κομμάτι καραμέλα, να δώσει τη γλυκόξινη γεύση που θέλουμε,
αλλά να μην καλύψει τα υπόλοιπα. Η πρώτη φάση είναι έτοιμη. Τώρα ξεκινάμε με τη λευκή σοκολάτα να γράψουμε πάνω με ωραία γράμματα το όνομα της ομάδας μας. Και τώρα, να βάλουμε λίγο χρώμα. Έτοιμοι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε παλμό στη ζωή μας. Γενικώς είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορούμε να έχουμε ωραίους ανθρώπους στη ζωή μας. Φυσικά να αθλούμαστε, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό και ειδικά για ένα παιδί. Και είμαστε πάρα πολύ τυχεροί σαν γονείς που βρήκαμε τον παλμό μας, βρήκε η Δέσποινα τον παλμό της, γιατί η γυμναστική της αρέσει πάρα πολύ και χαίρομαι που της αρέσει και ο παλμός. Εύχομαι να σου άρεσε το βίντεο μας. Εύχομαι πραγματικά το 2023 να σου φέρει όλα όσα σου αξίζουν, όλα όσα σου αξίζουν, να είναι υπέροχο και μέχρι την επόμενη φορά μην ξεχνάς να απολαμβάνεις κάθε συνταγή, κάθε μαγειρική, κάθε στιγμή της ζωής σου. Γεια σου!